Μια, με μια, μία. Δεν πειράζει. Να μου δάνεις εδώ, να μου δάνεις. Φανταστοσάκης. Για περιμένετε. Με τόξο έπρεπε να είναι. Γιώργο, Γιάννη! Κύριε που βγάλουμε μια. Κύριε που βγάλουμε μια. Εδώ. Εντάξει. Περίμενε. Για έλατε πίσω από μένα. Για έλατε πίσω από μένα. Τηλιανάκη είναι εδώ. Αμαριανάκη. Δεν κατά του κόμμα σου πέφερε και χάλασε. Τηλιανάκη. Τηλιανάκη ούτε Αμαριανάκη. Έλα γρήγορα ρε. Περιμένετε, πατάω το σάκι, πετάω σε γίδα. Πίσω από μένα. Πατωστάκι, περίμενε. Για εδώ λίγο. Γιώργο! Τα μάτια πιο πρώτα να σπάει. Αν δεν τρελαθώσουμε, δεν ξεδρελιώνουμε. Ο κύριος Δήμαρχος θα δώσει την εκκίνηση. Ακούστε λίγο. Για ακούστε λίγο. Κοιτάξτε μόνο. Η διαδρομή σήμερα ανά 3, 9, 12, 15, 18. Θα βρείτε νερά. Δεν καταλαβαίνει λέει. Τα υπόλοιπα θα τα ακούσατε τον άφορα τον δρόμο και θα τα κάνετε. Είναι ένας δύσκολος αγώνας. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, βοηθήστε μας για να σας βοηθήσουμε κι εμείς. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Θέλω να γνωρίσετε ένα πράγμα. Έχουν δημιουργεί πολλές φορές πολλά παρατράγουδα και λέμε έλα μωρέ, πανηγύρι είναι και δεν ξέρω τι. Ή είναι αγώνας και τον κάνουμε ή δεν είναι και φεύγουμε εκκλησιάς. Σήμερα λοιπόν σας παρακαλώ πάρα πολύ για να σταματήσω τα παρατράγουδα. Προσέξτε καλά, θα είμαστε αυστηροί στην εφαρμογή των κανονισμών. Σας είπε ο κύριος Αλιτάρχης που υπάρχει νερό και ένα ψυκτικό. Δεν επιτρέπεται να έχει κανείς δίπλα κάποιον να τον τροφοδοτεί. Θα βρίσκεται στους σταθμούς. Επίσης, αυτοκίνητο, μηχανάκι ή άλλος δίπλα απαγορεύεται. Μην το αυτοκίνητο να συνοδεύει αρχιτρία, γιατί μία παρατήρηση. Δεύτερη παρατήρηση, θα ακυρωθούν. Εξηγούμαστε, να μην παραξηγούμαστε. Καλή επιτυχία.